Τα τραγούδια τα δικά μου πρέπει να παίζονται. Δεν πρέπει να χάνονται. Πρέπει να υπάρχουν, γιατί είναι βυζαντινά. Οι δρόμοι τους, οι μουσικές τους αρχαία. Σαν μικρός λούστρος που καθάριζε τα παπούτσια, μελετούσε τη μουσική, γιατί γεννήθηκε και νανουρίστηκε από μουσική. Ο Μάρκος είναι ο ποιητής, ο λαϊκός της νέας γενιάς που ανακαλύπτεται και θα ανακαλύπτεται. Άφησε πολύ μεγάλη κληρονομιά πίσω του για μας τους επόμενους. Γεννήθηκε το 5 και είχε αδέρφια 5. Το πιο κοντινό είδος του ρεμπέτικου είναι το hip hop. Δεν μας ενδιαφέρει ότι το ρεμπέτικο είναι ρεμπέτικο και πρέπει να παίζεται έτσι. Έχουμε ένα βράδυ. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πάρα πολλές εμπειρίες. Συναναστρέφεται ανθρώπους του περιθωρίου, συχνάζει στους τεκέδες, μεταφέρει όλες αυτές τις δυνατές εμπειρίες κατευθείαν στο στίχο. Με τη φετινή πλημμύρα. Το ρεμπέτικο ξεκίνησε ως ένα τραγούδι περιθωριακών ανθρώπων. Κάθε βράδυ. Ο Βαμβακάρης τραγούδισε τη μεγάλη του αγάπη, τις γυναίκες. Νύχτα και μέρα γυρίζω μες στους δρόμους. Πολλά τραγούδια του είναι τόσο πλανταγμένα για κάποια γυναίκα. Ρίξε τσιγκάνα τα χαρτιά και πες. Μ' αρέσει πολύ η ειλικρίνειά του και η αλήθεια, η οποία δεν είναι πάντα ευχάριστη. Δε σε θέλω πια, δεν είσαι ωραία. Υπάρχει άνθρωπος στον κόσμο να έχει αποκαλέσει τη γυναίκα σου τα τραγούδι σκύλα. Σκύλα με κάνες και λιώνω. Ο τρόπος που παίζει το χασάπικο, αυτό το δωρικό groove, είναι απόλυτα βασισμένο για να χορευτεί με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Πάντα του άρεσε το ζεϊμπέκικο, γιατί είναι χορός μοναχικός, με τον οποίο εκφράζει όλα του τα συναισθήματα. Αρρώστησα στα ξένα μακριά. Στην ουσία καταγράφει σαν τον Όμηρο την Οδύσσιά του. Το ρεμπέτικο έχει πάρα πολύ μεγάλη δύναμη και εμείς έχουμε την τύχη, ας πούμε, να το πάρουμε για να το συνεχίσουμε. Τα ρεμπέτικα έχουν ένα ύφος που δεν ξέρουμε εμείς και αυτό βρήκαμε. Έγραψε ωραία τραγούδια και ένα πράγμα που είναι ωραίο θα παραμείνει στην ιστορία. Κάνετε πάντα τη λέει ψυχή σας. Να είστε μάγκες και ωραίοι. Προστάτες των γυναικών και των αδυνάτων. Μάρκος.